اكشن. وتغسل شبكة النجاة في أقل من 15 ثانية. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Ευκαιρίες δεν θα βρεις πολλές, αυτό μην το ξεχνάς. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Μόναχα για μια φορά, μια στιγμή, νιώθεις πως η ζωή σε καλεί. Μπορεί σαν θαύμα να φανεί, αν είμαστε ενωμένοι, η πέτρα σπόρος θα γεννεί. θα ζούμε ευτυχισμένοι, Νιώθουμε πιο δυνατοί. το μέλλον μας προσφέρει. Θέλει τόνη η ζωή. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Ευκαιρίες δεν θα βρεις πολλές, αυτό μην το ξεχνάς. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Δίλημμα στα αλήθεια μοιάζει κι όλο αλλάζει η ζωή. Μα όποιος κάτω δεν το βάζει, τη σωστή τη λύση θα τη βρει. Στο λέω, ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς. Ευκαιρίες δεν θα βρεις πολλές, αυτό μην το ξεχνάς. Ήρθε πια η στιγμή, ήρθε πια η στιγμή, ήρθε πια η στιγμή που αναζητάς.